Γεια σας, είμαι το άσπρο κοράκι από τους Rolling Gamers και αυτή θα είναι η πρώτη μας παρουσίαση παιχνιδιών. Επειδή ετοιμάζω πολλά για τα άλλα παιχνίδια και ήθελα κάτι πρόχειρο για να βγάλω βίντεο κιόλας, βρήκα το Yu-Gi-Oh! Pro. Μην πείτε δεν παίζετε Yu-Gi-Oh! Sorry για τα μαύρα πλαίσια αριστερά, δεξιά και κάτω. Απλά είναι θέμα με το OBS. Λοιπόν, θα είναι 10 λεπτά κάθε βίντεο παρουσίαση, θα σας παρουσιάζω διάφορα games. Εντάξει, όχι ακριβώς θα σας παρουσιάζω, μπορώ να τα κάνω gameplay και τέτοια. Κάθε Σάββατο πιθανόν όπως σήμερα. Δεν θα βγάζω πολλά βίντεο γιατί είναι τα μαθήματα και όλα αυτά γενικά. Sorry για το πώς ακούγομαι. Τώρα ακούγομαι άσχημα, απλά το διορθώνω, τέλος πάντων. Όπως βλέπετε εδώ μπορείτε να φτιάξετε decks. Αυτό είναι το αληθινό deck που χρησιμοποιώ, εκτός από αυτά τα έξτρα. Δεν έχω αυτόν. Όχι. Ναι. Αυτόν δεν έχω. Ναι. Αυτούς τους δύο τους έχω. Μπορείτε να βάλετε όποια κάρτα θέλετε. Π.χ. Blue Eyes White Dragon. Τον παίρνεις και τον βάζεις απλά έτσι. Κάνετε save το deck σας και έτσι. Πηγαίνετε στο multiplayer, διαλέγετε USA, Europe, θα βάλω Europe. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε host, διαλέγετε εδώ πέρα Forbidden List, ποιες κάρτες θα απογορεύονται, ή TCG ή OCG. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Single duel, match, tag 1vs2, αυτό είναι 1vs2 όπως λέει. Tag είναι 2vs2, match είναι 1v1, 3 αγώνες. Single duel είναι μόνο ένας αγώνας, 1v1. Θα το ονομάσω all. Ναι, starting LP, starting hand, cards per draw, ok. Δεν θα βάλω password. Κάνω check για να δείξω ότι είμαι έτοιμος. Και όταν μπει κάποιος άλλος θα πατήσω start. Λοιπόν, βασικά μπορώ να το κόψω, αλλά θα περιμένω λίγο και να σας πω κάτι καταρχάς. Λοιπόν, θέλω να ψηφίσετε cancel, να ψηφίσετε για το ποιο game από αυτά που θα σας δείξω να βάλουμε αν θέλετε, και στο τέλος αυτό που θα έχετε περισσότερα likes ή θετικά comments, αυτό θα μπει. Κάτσε να το γράψουμε να αρχίσει. Ναι, και όσο έχει τα περισσότερα likes ή τα περισσότερα θετικά comments θα το κάνουμε gameplay. Και έτσι τέλος πάντων, το επόμενο παιχνίδι που θα παρουσιάσουμε θα είναι πιθανόν Terraria. Και μέχρι να βρω κάποιο game, αντίο. Συνεχίζουμε, τελικά βρήκα έναν παίκτη. The fuck. Hey. Ποιος γράφει με το name μου. Τέλος πάντων. Διαλέγουμε πέτρα πολύ χαρτί, με νίκησε. Διαλέγει αν θα παίξει πρώτος ή δεύτερος. Κάποιος χρησιμοποιεί hacks απλά. Εδώ πέρα. Δεν είναι τίποτα. Εδώ πέρα βλέπετε τη ζωή. Εδώ πέρα μπορείτε να βγείτε από το παιχνίδι, το όνομα από τους παίκτες, ποιος παίζει εδώ πέρα, έτσι, με κόκκινο. Πληροφορίες για τις κάρτες, αν πάτε πάνω σε μια κάρτα σας δίνουν πληροφορίες και τα λοιπά, όπως βλέπετε. Καταρχάς, τώρα τι θα κάνουμε. Βάζω αυτό και αυτό και ενεργοποιώ αυτό, double summon, οπότε set και normal summon. Θα καταστρέψω θα το στείλω στο νεκροταφείο, το θυσιάζω και έτσι με την ειδική του ικανότητα παίρνω τον άσπρο δράκο στο χέρι μου. Οπότε πάω σχετικά καλά για αρχή.
Έχω αυτές τις δύο traps. Αυτήν εδώ πέρα φυλακίζει το άλλο τέρας και δεν μπορεί να επιτεθεί και παθαίνει 500 ζημιά ο αντίπαλος πόντους ζωής σε κάθε γύρο. Και αυτό μου βγάζει το τέρας από το παιχνίδι για ένα γύρο για να μην πάθει ζημιά. Αυτός τι κάνει? Χαζομάρα έκανα. End phase. Αν το στείλω στο νεκροταφείο, ναι, θα πάρει πολύ δυνατό. Λογικά αυτός το έχει στημένο τώρα, θα πάρει δυνατό τέρας. Λοιπόν, για να δούμε τι θα κάνει. Εδώ πέρα είναι το extra deck μου. Ναι, τέλος πάντων. Να δούμε τι κάνει, θυσιάζει αυτό, καλεί αυτό, ναι. Καλά κάναμε, πιστεύω πως που βάλαμε αυτές τις δύο traps, γιατί πιθανόν δεν θα έχει καλό τέλος. Το ξέχασα. Γιατί δεν διαβάζω ποτέ τι κάνουν οι κάρτες. Μου στείλε τον Terrange στο νεκροταφείο. Λοιπόν, δεν θα το αφήσω να περάσει έτσι αυτό, όχι, δεν το αφήνω. Αν μου επιτεθεί... ναι, και αυτό θα είναι ένα πρόβλημα. Ναι, θα ενεργοποιήσω αυτό, τον εφιαλτικό τροχό και θα το βάλω στο δυνατότερο του τέρας. Βλέπετε είναι η equip τώρα. Ναι, μπορεί και να μην τον τελειώσω τον αγώνα, απλά έτσι για να σας δείξω λίγο πώς είναι το παιχνίδι. Εντάξει, θα πείτε λίγο βαρετό είναι. Ίσως να παίξω με κανέναν φίλο μου καμιά φορά, το δεν τράπηκε. Δεν έχουμε βγάλει βίντεο μαζί ακόμα. Θα βγάλουμε Minecraft. Δεν ξέρω πότε, κάποτε. Λοιπόν, δεν είμαι το καλύτερο στο Yu-Gi-Oh! Να λέμε την αλήθεια. Στην πραγματικότητα βέβαια τον αδερφό μου τον νικάω συνήθως, αλλά όχι πάντα. Όχι άσχημη στρατηγική θα έλεγα. Εγώ απλά παίζω με τον deck που έχω και στην πραγματικότητα, οπότε γι' αυτό δεν έχω κάποια ειδική στρατηγική δηλαδή. Απλά βασίζομαι στον άσπρο δράκο συνήθως, αλλά από ό,τι βλέπω δεν φτάνει ο άσπρος δράκος για όλα τα δέρτα που αντιμετωπίζουν αυτοί, που αντιμετωπίζω σε αυτούς, οπότε είναι ένα θέμα. Δεν ξέρω αν το είπα, αλλά κατέβασα το μικρόφωνο, μπορεί να με ακούτε διαφορετικά, με γάμισε. Sorry κιόλας. Πραγματικά θα με διαλύσει όμως, πραγματικά. Μόνο αυτός να μην δεν με γλιτώνει. 2.000, 3.000, 4.000. Όχι Θεέ μου, μου ακυρώνει αυτό το effect, με νίκησε. Όπως μπορείτε να δείτε. Εντάξει. Δεν πειράζει. Άλλη φορά. Δηλαδή ό,τι και να κάνω μετά με έχει. Αν δεν με διαλύσει τώρα έτσι. Ποιος παίζει? Ποιον θα χτυπήσει? Να χτυπήσει με αυτό. Σοβαρά. Κάτσε. Μα αυτός δεν με είχε χτυπήσει. Εδώ. 800 life points. Α, όντως με είχε χτυπήσει. Θα το αφήσω εκεί, έτσι για πλάκα. Δεν νομίζω να μπορέσω να κάνω κάτι. Ναι, δεν θα μπορέσω κάτι να κάνω τώρα. Δεν θα γλιτώσω. Τελειώνω το γύρο μου. Να δούμε τι θα κάνει αυτός. Ναι, φυσικά και θέλω. Ωραία. Ναι, έχασα.
Red Eyes. Zombie Dragon, ok, αυτό. Σίγουρα δεν το έχει όμως, πραγματικά. Σοβαρά. Ωραίος, χωρίς τίποτα στο χέρι, χωρίς τίποτα μπορώ να κάνω, έχασα. Πραγματικά δεν είμαι τυχερός όμως, πραγματικά. Ό,τι και να κάνω τώρα δεν το γλιτώνω. Δεν το γλιτώνω, δεν γίνεται. Και πάλι δηλαδή να το έχω σε θέση επίθεσης. Θα έκανα αρκετό damage για να με νικήσουν. Τα υπόλοιπα 2 τέρατα. Τα άλλα 2 τέρατα. Για να μην βαρετώ το βίντεο δεν θα κάνω κάτι άλλο. Λέω. Οπότε απλά εντάξει τώρα, ούτως άλλως βαρετό πρέπει να ήταν. Αλλά εντάξει, παιχνίδι να σου το δείξω. Έτσι εντάξει. Πλάκα έχει. Εντάξει, αν δεν βαριέσαι να φτιάξεις και Dex δηλαδή, μπορείς να φτιάξεις καλά Dex. Έχω κατεβάσει και μερικά. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε comment ειδικά, comment χωρίς βρισιές ελπίζω. Γιατί με βρισιές απλά θα σας διαγράψω comment. Δεν θέλω τέτοια πράγματα με βρισιές. Οπότε μην κάνετε comment με βρισιά. Το επόμενο παιχνίδι που θα κάνω review είναι το Terraria, μάλλον. Λογικά ποιο άλλο θα είναι. Πιθανόν να το κάνω και σήμερα επειδή αυτό ήταν πολύ μικρό και να το ανεβάσω κιόλας. 10 λεπτά θα είναι. Οπότε αν σας άρεσε like, subscribe, comment, share, add favorites και τα λοιπά. Αντίο. Ήμουν το Άσπρο Κοράκι από τους Rolling Gamers. Γεια σας!